Τώρα πάμε να δούμε τι αφορά την ψυχούλα μας. Γιατί όταν μιλάμε για θέατρο, στην ψυχή μας κυρίως αναφερόμαστε. Είναι δίπλα μου ο ηθοποιός και σκηνοθέτης, ο Γιώργος Θεοδωρίδης, και τον καλωσορίζουμε. Κύριε Θεοδωρίδη, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, κάθαρσης εκ νέου, θα έλεγα εγώ, γιατί αγαπήθηκε αυτή η παράσταση στο Άνετον. 4 Πέμπτες, η πρώτη Πέμπτη στις 7 του μήνα έχει ήδη γίνει η πρεμιέρα και τώρα στις 14, δηλαδή αύριο, θα δώσουμε και προσκλήσεις σε λίγο να είστε έτοιμοι. Μία ακόμη Πέμπτη με έναν εκρηκτικό, όπως διαβάζω, μονόλογο. Κύριε Θεοδωρίδη, καταρχάς να ρωτήσω κάτι που μου άρεσε, έτσι που διάβασα. Είναι μια συμβολική ιστορία. Αυτό το συμβολική, γιατί χαρακτηρίζεται συμβολική ιστορία? Το κείμενο όλο είναι συμβολικό με την έννοια ότι υπάρχουν τουλάχιστον 2 επίπεδα. Στο πρώτο επίπεδο βλέπουμε κάποιον ο οποίος κάνει κάποιους φόνους. Είναι 3 φόνοι, έτσι. Είναι 3 φόνοι. Σκοτώνει μητέρα, πατέρα και αδερφή. Πατέρα και αδελφή. Άρα την οικογένεια ουσιαστικά. Ναι. Απλά πίσω από όλους αυτούς τους φόνους και πίσω από όλα τα λεγόμενά του, ακόμα και από το ίδιο το όπλο που συμβολίζει και αυτό κάτι, κρύβεται ένα άλλο κείμενο πιο εσωτερικό. Δηλαδή στην πραγματικότητα δεν σκοτώνει τον πατέρα, τη μάνα και την αδερφή του. Σκοτώνει ίσως τους προσωπικούς του δαίμονες, σκοτώνει ίσως τα πάθη του. Γι' αυτό λέω ότι έχει ένα συμβολικό χαρακτήρα. Παρ' όλα αυτά οι φόνοι είναι φόνοι. Δημιουργούν αποτροπιασμό ως φόνοι ή ο τρόπος που το δίνεται και σκηνοθετικά και ερμηνευτικά κάνει τον δράστη ακόμη και συμπαθή? Όπως συνήθως πρέπει να είναι ένα τέτοιο κείμενο, παρουσιάζει τα πράγματα από μια σφαιρική και ουδέτερη στάση και ο κάθε ένας θεατής, αναλόγως στην κρίση του και τη δική του νοοτροπία, μπορεί να το βρει ως κάτι αποτρόπαιο, κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε να γίνει όπως και να έχει, ή μπορεί να το δικαιολογήσει εν μέρη ή και ολοκληρωτικά. Το κάθε πρόσωπο συμβολίζει κάτι, δηλαδή είναι άλλος ο φόνος του πατέρα, άλλος της μητέρας, άλλος της αδελφής? Ακριβώς. Ο πατέρας, η μητέρα και η αδερφή συμβολίζουν ο καθένας τους κάτι. Επίσης, εκεί που πέφτουν οι πυροβολισμοί, γιατί για παράδειγμα ο πατέρας πυροβολείται στην καρδιά, η μητέρα πυροβολείται στο κεφάλι, η αδερφή πυροβολείται σε 4 διαφορετικά σημεία. Όλα αυτά έχουν το στόχο τους και το σκοπό τους ότι βγάζουν ένα δεύτερο κείμενο μέσα από όλο αυτό. Πόσο δύσκολος είναι ένας μονόλογος να κρατήσει, πόση ώρα διαρκεί καταρχάς? Είναι 65 λεπτά. Είναι 65 λεπτά να κρατήσετε τον θεατή. Και το λέω αυτό γιατί εκτός του ότι πρέπει να είναι πολύ δυνατό το κείμενο, πράγματι, και εσείς πρέπει να εξοντώνεστε όσοι ηθοποιοί κάνετε μονολόγους. Η αλήθεια είναι ότι όταν ξεκίνησα να το γράφω και το τελείωσα την άνοιξη του 20, δεν είχα σκοπό να το παίξω, να πω την αλήθεια. Μάλιστα έκανα και μία προσπάθεια με έναν συνάδελφο, μήπως θα το έπαιζε αυτός. Άρα ήταν γραμμένο για θεατρικό μονόλογο, αλλά δεν θέλατε να είστε εσείς ο ερμηνευτής? Λοιπόν, το Κάθαρσης έχει γραφτεί και έχει κατοχυρωθεί αρχικώς ως κινηματογραφικό σενάριο. Αργότερα έκανα αυτό που λέμε την θεατρική μεταφορά και προέκυψε ένας δυνατός θεατρικός μονόλογος. Κάτι το οποίο όμως δεν το είχα στο μυαλό μου ότι θα το παίξω οπωσδήποτε εγώ. Κατά κάποιον τρόπο ήρθαν οι συγκυρίες έτσι και προέκυψε να το παίξω εγώ. Δυστυχώς ο χρόνος προετοιμασίας ήταν λίγος, αλλά νομίζω ότι με την εντατική προσπάθεια και την επιμονή μπορέσαμε και καταφέραμε να δώσουμε η σύλληψη πώς προέκυψε, κύριε Θεοδωρίδη, στο κείμενο? Δεν μπορώ να είμαι σίγουρος, η αλήθεια είναι πώς προέκυψε. Νομίζω προέκυψε όπως συνήθως γίνεται. Δηλαδή ο κάθε ένας μέσα από τα βιώματά του και μέσα από τις εμπειρίες του και μέσα από τις γνώσεις του κάποια στιγμή θέλει να πει κάτι, θέλει να το εξωτερικεύσει. Και πολλοί άνθρωποι βρίσκουν έναν καλλιτεχνικό τρόπο μέσα από ένα τραγούδι, μέσα από ένα ποίημα, μέσα από ένα θεατρικό κείμενο να βγάλουν προς τα έξω τη δική τους εμπειρία, τις δικές τους σκέψεις, τις δικές τους
γνώσης. Η αφαίρεση μιας ζωής, απριόρι, έτσι, εν δυνάμει, είναι μια πράξη άδικη. Από την άλλη, πολλές φορές ακούμε ότι για εγκληματίες ή για ανθρώπους που έχουν κάνει φρικτά εγκλήματα, πολλοί κόσμος καθομιλημένου λέει αυτός θα έπρεπε να πεθάνει. Δεν είναι για να ζήσει αυτός ο άνθρωπος. Παρόλα αυτά, υπάρχουν διαφοροποιήσεις στα τρία αυτά πρόσωπα που σε κάποιον είναι πιο δικαιολογείται σε κάποιο βαθμό και σε άλλον λιγότερο το να αφαιρεθεί η ζωή του. Αυτό πρέπει κάποιος να το κρίνει σύμφωνα με το δικό του μυαλό, νομίζω. Δεν προσπαθώ μέσα από το κείμενο, μέσα από τις γραμμές, οπωσδήποτε να δικαιολογήσω κάτι περισσότερο από κάτι άλλο. Όλοι οι φόνοι είναι εξίσου σημαντικοί, παίρνουν διαφορετική έκταση βέβαια μέσα στο κείμενο. Ο φόνος του πατέρα, για παράδειγμα, είναι κάτι, το λέω αυτό γιατί μέσα στο έργο βλέπουμε μια συνεχή εναλλαγή ανάμεσα στο ανακριτικό δωμάτιο και στον τόπο του εγκλήματος. Παρεμπιπτόντως, η φωτογραφία είναι καταπληκτική. Ευχαριστώ. Μου αρέσει πάρα πολύ, ναι. Και για τον πατέρα, ας το πούμε, υπάρχει μικρότερη έκταση. Αρχίζει, γίνεται μεγαλύτερη έκταση του κειμένου όσον αφορά το φόνο της μητέρας και ακόμα μεγαλύτερη όσον αφορά το φόνο της αδερφής, γι' αυτό και εκεί οι πυροβολισμοί είναι 4. Μάλιστα. Εγώ θέλω να δώσουμε 3 διπλές προσκλήσεις που σας ευχαριστούμε πολύ την παραγωγή και εσάς για 3 φίλους που θέλουν να έρθουν αύριο στο Άνετον και να παρακολουθήσουν στις 9 το βράδυ την παράσταση. 3 πρώτοι που θα καλέσετε, στο Αθήνον, συγγνώμη, 2-3-10-8-31 Αθήνον ή Άνετον. Η παράσταση είναι στο Θέατρο Αθήνων, Βασιλής Όλγας 35, Ωραία. κάθε Πέμπτη του Δεκεμβρίου στις 9 η ώρα. Πολύ ωραία. 2-3-10-8-31-062 κυρίες και κύριοι. Αύριο στο Αθήνον, 3 από εσάς. 2-3-10-8-31-062. Καλείτε τώρα. Και οι 3 πρώτοι θα έχετε τη χαρά, θα πω σε λίγο τα ονόματα, να παρακολουθήσετε αυτή την παράσταση. Κύριε Θοδωρίδη, αυτός που βλέπει αυτή την παράσταση, μια που ήδη την έχετε παίξει και με μεγάλη επιτυχία, τι σας λένε, φεύγει μπουκωμένος, φεύγει αισθανόμενος ότι κάτι έφυγε ένα βάρος από πάνω του, φεύγει προβληματισμένος, πώς φεύγει από την παράσταση? Αυτό που έχω ακούσει περισσότερο από όλους είναι ότι φεύγουν προβληματισμένοι για τη ζωή τους, για τις επιλογές τους, αρχίζουν και προβληματίζονται για το τι είναι τελικά καλό και τι είναι κακό. Μπαίνουν κάτι τέτοιες σκέψεις στο μυαλό τους, αυτό μου έχουν μεταφέρει. Ότι γενικά προβληματίζονται και βλέπουν από διαφορετική οπτική γωνία πλέον τα πράγματα γύρω τους και τα αξιολογούν αναλόγως. Για σας ατομικά ο ήρωας είναι, ο δράστης μάλλον ήρωας, είναι συμπαθής, είναι μια προσωπικότητα απονεμένη, τι χαρακτηρισμούς θα τις βάζατε? Μέσα από το όλο κείμενο, ο δράστης, ο ήρωας, γιατί πρόκειται για έναν ήρωα μιας τραγωδίας στην πραγματικότητα, σωστά, ξεδιπλώνει τον εαυτό του, βλέπουμε ακόμα και τα παιδικά του βιώματα, τις εμπειρίες του, τη σχέση του μέσα στην οικογένεια και από εκεί και πέρα ο καθένας μπορεί να τον βρει έναν συμπαθή χαρακτήρα, μπορεί να τον βρει έναν αδιάφορο χαρακτήρα ή να τον κατακρίνει ως άκρος εγκληματικό, όπως και να έχει. Πέρα από το πώς θα τον νιώσει, τα στοιχεία που τον διακρίνουν αυτόν τον άνθρωπο ποια είναι? Τα στοιχεία που τον διακρίνουν είναι ότι μέσα του αυτός χρόνια τώρα πνιγόταν από κάτι, καταπιεζόταν από κάτι. Άρα είναι ένα είδους επανάσταση, οι δολοφονίες είναι κάτι επαναστατικό για τον ίδιο? Στην πραγματικότητα ναι, γιατί κατά κάποιον τρόπο βλέπουμε ότι ο τρόπος της κάθαρσης είναι οι ίδιοι φόνοι. Ενώ μέχρι τώρα έχουμε έναν τυχαίο ή έναν κατά ανάγκη φόνο όπου ο ήρωας πηγαίνει στο ιερό και μπαίνει σε μια διαδικασία κάθαρσης, εδώ η κάθαρση έρχεται ακριβώς μέσα από τους ίδιους τους φόνους. Μάλιστα. Αυτή είναι και η διαφορά. Λοιπόν, να πω ότι η Αθανασία Δράκου, Αλέξανδρος Παπαδόπουλος και ο Θεοδόρας Σαρίδου, ανάρπαστες μου λένε στο τηλεφωνικό κέντρο, έγιναν οι προσκλήσεις. Μπορείτε αύριο να πάτε στο Θέατρο Αθήνων στις 9 το βράδυ, λίγο νωρίτερα θα είστε εκεί για να παρακολουθήσετε αυτόν τον εξαιρετικό μονόλογο που καταλαβαίνω ότι πρέπει να τραβάει πολύ από την ενέργειά σας. Την ώρα η αλήθεια είναι πως ναι. Δεν το περίμενα, η αλήθεια είναι όταν πήρα την απόφαση ότι θα το παίξω εγώ τελικά,
δεν το περίμενα. Είδα κάποια πράγματα τα οποία πραγματικά και με δυσκόλεψαν. Και αυτό, ότι τραβάει πολύ ενέργεια. Για να παρακολουθήσεις έναν μονόλογο και να πεις καλά έκανα και πήγα, πρέπει να είσαι εκπαιδευμένος στο θέατρο ή μπορεί και οποιοδήποτε να αγαπήσει αυτό το είδος το θεατρικό? Γιατί συνήθως ξέρετε, όσοι δεν πηγαίνουν πολύ θέατρο, τους αρέσει να βλέπουν πολύ κόσμο, πολλούς τοπιούς, έτσι, σκηνικά, εναλλαγές κλπ. Να πω την αλήθεια, εγώ είμαι λίγο δύσκολο κοινό. Ούτε εμένα μου αρέσουν πολύ εύκολα μονόλογοι. Έχω ξεχωρίσει κάποιους μονόλογους, έχω ξεχωρίσει Ποιον κάποιους... μονόλογο άλλο θα θέλατε να παίξετε? Θα ήθελα να παίξω το όνειρο ενός γελίου. Το οποίο το έχω δει από κάποιον ηθοποιό, το παίξε φανταστικά. Ακριβώς όμως επειδή εγώ αποτελώ το δύσκολο κοινό, ακριβώς επειδή είναι εύκολο και εγώ να βαρεθώ σε ένα μονόλογο, προσπάθησα να βρω έναν τρόπο ώστε να ανταπεξέλθω στις δυσκολίες ενός μονόλογου. Γι' αυτό λοιπόν δεν είναι απλά μία αφήγηση, υπάρχει μια εναλλαγή του μέρους που βρισκόμαστε, υπάρχει εναλλαγή σκηνής θα λέγαμε, παρόλο που το σκηνικό δεν αλλάζει. Υπάρχουν αυτές οι αναδρομές που ζωντανεύουν μπροστά μας. Υπάρχουν εναλλαγές ανάμεσα στο πρώτο και στο δεύτερο επίπεδο κάποιες φορές, το οποίο μπορεί εύκολα κάποιος να το καταλάβει μέσα από τα λεγόμενα. Και προσπάθησα να κάνω ό,τι μπορώ για να μην είναι αυτός ο μονόλογος όπως συνήθως μπορεί να είναι κάποιος μονόλογος που μπορεί να κουράσει. Μάλιστα, τώρα η αλήθεια είναι ότι εδώ στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν και πολλές θεατρικές ομάδες και πολλές σκηνές που φαίνεται ότι υπάρχει ένα θεατρόφιλο κοινό, αλλά δεν ξέρω αν εσείς οι ηθοποιοί, σκηνοθέτες κλπ. Αισθάνεστε ότι η θεατρική μας παιδεία δεν είναι όπως στο επίπεδο που θα έπρεπε. Δεν θέλω να κρίνω αν έχουμε ή όχι θεατρική παιδεία. Εγώ ξέρω όμως κάτι πολύ σημαντικό για το κοινό της Θεσσαλονίκης. Ότι είναι ένα κοινό απαιτητικό, ανεξαρτήτως. Βεβαίως. Νομίζω αυτό το έχουμε δει όχι μόνο στο θέατρο, το έχουμε δει ακόμα και στο τραγούδι. Πρώτα πρέπει να κάνεις την επιτυχία στη Θεσσαλονίκη και μετά θα σε ζητήσουν και οι υπόλοιποι. Μετά θα κατέβεις στην Αθήνα. Το έχουμε δει πολλάκις να συμβαίνει στο τραγούδι αυτό, αλλά και στο θέατρο. Το κοινό της Θεσσαλονίκης είναι απαιτητικό, ξέρει να κρίνει σωστά και από εκεί και πέρα, αν έχει όχι θεατρική παιδεία, ούτε το γνωρίζω, ούτε θα το κρίνω εγώ. Ξέρω μόνο ότι αν πετύχεις το κοινό της Θεσσαλονίκης, αν το κοινό της Θεσσαλονίκης σε αγκαλιάσει, τότε τα πράγματα σημαίνουν κάτι καλό για σένα. Κύριε Θοδωρίδη, τι περιθώρια έχει να διακριθεί κάποιος ηθοποιός εδώ στην πόλη που δεν θέλει να φύγει από τη Θεσσαλονίκη? Δεν γνωρίζω τι περιθώρια έχει. Σίγουρα πάντα σε όλα τα πράγματα παίζουν ρόλο οι ευκαιρίες ή και το timing που λέμε, ο συγχρονισμός των γεγονότων. Θα παίζατε σε ένα σύριαλ, εάν σας άρεσε το σενάριο, τηλεοπτικό εννοώ? Έχω παίξει ήδη. Στην Κύπρο που ήμουν έχω παίξει στα Αστέρια στην Άμμο και στις 8 λέξεις και έχω κάνει και κάποια περάσματα. 8 λέξεις πρέπει να έχει προβληθεί και εδώ. Και τα Αστέρια στην Άμμο προβαλόταν εδώ πέρα. Εντάξει, δεν παρακολουθώ καθόλου, συγχωρήστε με. Δεν πειράζει. Έχω κάνει περάσματα και από κάνα δυο άλλα σύριαλ στην Κύπρο, από ένα επεισόδιο. Στις 8 λέξεις όμως και στα Αστέρια στην Άμμο ήταν αρκετά τα επεισόδια που συμμετείχα. Έχω παίξει σε σύριαλ ούτως ή άλλως. Άρα ήσασταν στην Κύπρο ένα διάστημα? Ναι, για 5 χρόνια ήμουνα στην Κύπρο. Είχα προτεραιότητα τη δουλειά μου πάνω απ' όλα. Αλλά μέσα προβάλλεται αυτό... εκπομπή και στην Κύπρο, γι' αυτό το λέω. Επομένως, ένα παραπάνω, πολλοί κόσμος που σας βλέπει θα σας αναγνωρίζει. Ναι, γιατί όχι. Και τώρα επιστρέψατε στα πάτρια εδάφη, είσαστε Θεσσαλονικιός, μου λέγατε. Θεσσαλονικιός είμαι, εδώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα. Απλά για 5 χρόνια έλειψα στην Κύπρο, έμενα στη Λάρνακα. Δεν σταμάτησα όμως ποτέ να αγαπάω την υποκριτική. Δεν σταμάτησα ποτέ να προσπαθώ γι' αυτό και μου δόθηκε η ευκαιρία κάποια στιγμή να συνεργαστώ εκεί πέρα με τον κύριο Γεωργίου για τα σύριαλ αυτά και τον ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία που μου έδωσε. Ωραία, πολύ ωραία και είναι και πολύ αγαπητός και στη χώρα μας ο κύριος Γεωργίου. Κύριε Θοδωρίδη, ευχόμαστε καλή επιτυχία, 3 ακόμη Πέμπτες, δεδομένου ότι αύριο είναι η δεύτερη φορά, 14 του μήνα, 21 και 28. Ακριβώς. Στο Θέατρο Αθήνεων Κάθαρσης, ηθοποιός, σκηνοθέτης, ο Γιώργος Θοδωρίδης σας υποδέχεται σε αυτόν τον εκρηκτικό μονόλογο που διάβασα ότι μια κριτική που λέει ότι μετουσιώνεται τον ομό ρεαλισμό σε ποίηση.
Και αυτό είναι πολύ ωραίο. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Θοδωρίδη. Εγώ ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι σας εύχομαι και καλές γιορτές.